Σύζυγους και εμάς σύζυγους. Και εγώ ρωτάω το Μάριο. Γιατί είναι κρατούσα εκκλησία. Μία ερώτηση. Εξουσία. Ναι. Μία ερώτηση με αγάπη. Έχετε δει εσείς ποτέ πρόβατα να παλεύουν με λύκους και να νικάνε τους λύκους? Έχετε δει εσείς? Σας ρωτάω, ναι ή όχι. Έχετε δει εσείς? Τώρα μιλάτε με την ιδιότητα του κτηνιάτρου ή με την ιδιότητα του θεολόγου? Εμείς έχουμε δει. Και εγώ σας απαντήσω, μου θέσετε μια ερώτηση. Ναι, έχετε δει. Λοιπόν, εγώ λέω, έχετε δει πίμνιο που να το έχει Τσοπάνης και ο Τσοπάνης να έχει τον διατηρεί το πίμνιο για το καλό του πιμνίου? Κάθε επιμένας διατηρεί το πίμνιο για λογαριασμό του, για να κονομάει ο ίδιος. Αυτό θα πει. Αυτό ότι κάθε Τσοπάνης έχει κοπάδι για να τρέφεται ο ίδιος και να κονομάει ο ίδιος. Λοιπόν, εγώ απαντώ με την Αγία Γραφή. Βλέπουμε ότι ο Χριστός λέει, σας απέστειλα ως πρόβατα εν μέσω λύκων. Και βλέπουμε 12 ένδοξοι και πανέθνοι απόστολοι ως πρόβατα. Ούτε ατομικές βόμβες είχαν, ούτε όπλα ξυπόλοιποι, γυμνοί και ταρχιλισμένοι. Όχι όπως η κοινωνική του εσχάτου όλους. Όχι όπως η κοινωνική του εσχάτου όλους. Και κατατρόπωσα περί ψευδοπροφητών, περί λύκων με έντυμα προβάτων. Δεν θα με πείτε με αδολάς. Και εγκαθίδρυσα τη βασιλεία του Θεού επί της γης. Σε αυτό το σημείο, επειδή μίλησε ο αδελφός Πυρίδωνας, αναφέρθηκε στον Ιησού Χριστό που μίλησε περί ψευδοπροφητών, περί λύκων με ένδυμα προβάτου. Μήπως ακριβώς ζούμε στη νέα εποχή, φέρνει τέτοιου είδους δοξασίες, ψευδοπροφήτες? Όσο θα αυξάνεται η γνώση, τόσο οι άνθρωποι θα απαλλάσσονται από τις θρησκείες. Αυτό είναι. Μα γίνεται αυτό ή έχουμε μια συντηρητική στροφή? Όσο θα αυξάνεται η γνώση, τόσο θα... Αντίθετα, θα έλεγα, κύριε Βερέτα, αντίθετα, ότι σε μια εποχή, έχουμε μπει στην εποχή του υδροχώου, σε μια εποχή τεχνογνωσίας, γίνεται μια συντηρητική στροφή του κόσμου. Ή πώς θα δέχεστε τότε αυτό το κύμα? Τι θα πει η εποχή υδροχώου, η εποχή κρυού και η εποχή... Το κύμα της αναβίωσης του 12ου αιώνα. Πάντα υπήρχαν. Πάντα. Απλώς τότε καταπιεζόντουσαν στιγνά. Πάντοτε λατρεύανε τη φύση. Γιατί δεν πρόκειται για τίποτα άλλο. Για τη λατρεία της φύσης πρόκειται. Για τη λατρεία της φύσης πρόκειται. Λοιπόν, πάντοτε οι άνθρωποι λατρεύαν τη φύση, αλλά ήρθαν αυτοί οι μονοθεϊστές, είτε χριστιανοί λέγονται είτε μουσουλμάνοι, και σφάζανε οποιονδήποτε δεν πίστευε αυτό που θέλανε αυτοί. Και ρωτάω εγώ, έσφαξε κανέναν ο Χριστός ή σταυρώθηκε για τη σωτηρία? Ο Χριστός, κύριε μου, είναι το παραμύθι. Τη πρακτική σα. Εγώ δεν ξέρω κανένα Χριστό. Εγώ ξέρω Κωνσταντίνο, εγώ ξέρω Θεοδόσιο, εγώ ξέρω Ιουστινιανό που κατασφάξανε την Ελλάδα. Αυτού ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν σε ενδιαφέρει να δει. Αυτή είναι Ρωμαίη, κύριε μου. Υποκριτή. Αυτή είναι Ρωμαίη. Υποκριτή, δεν ενδιαφέρεσαι. Να είναι ντουρί. Παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να μην βρίζει. Για να του πα τη μούρη. Κύριε Βερέτα, παρακαλώ πάρα πολύ. Τέτοιου εκτροπέ. Παρακαλώ πολύ. Αφού έσφαξε, δεν έσφαξε. Έσφαξε, δεν έσφαξε το γιο του Κωνσταντίνου που ήταν εκετάγιο. Να μην σφαχτούμε κι εμεί τότε. Παρακαλώ πάρα πολύ. Η ηρεμία και έχουμε ένα δημοκρατικό διάλογο. Δεν μα έκανε καθόλου. Είναι άγιο. Παρακαλώ, αδελφές Πυρίδωνα, πάτερ, ένα λεπτό σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Βερέτα, ο καθένας που έχει μια διαφορετική άποψη δεν θα τον στείλουμε στο... Μα αυτό σφάζουν αιώνες και αιώνες, σφάζουν οποιοδήποτε ελληνίζει. Το ελληνίζει είναι... Η πειρά του μεσαίωνα έχει περάσει. Η πειρά του μεσαίωνα αυτή τη φτιάξανε. Είτε με τη μια μορφή είτε με την άλλη. Ωραία, εσείς που ανιχνεύετε το ιδεατόν... Δεν ανιχνεύω κανένα ιδεατόν, το υλικό να ανιχνεύω. Ο σύγχρονος φιλόσοφος θα πρέπει να έχετε και μια άλλη αντιμετώπιση και προσέγγιση. Ένα λεπτό να σας απαντήσω, κυρία Βίκη. Παρακαλώ. Πάτερ, θέλω, επειδή μιλήσαμε για την Αποκάλυψη, να μου πείτε για να θέσουμε κάποια ερωτήματα, γιατί ο κόσμος, πέρα από τη θρησιολογική σύγχυση που έχει δημιουργηθεί, δεν μπορεί να καταλάβει όταν μιλάμε όλοι μαζί. Πόσο η Αποκάλυψη, λοιπόν, είναι ερμητικό κείμενο με κωδικούς? Και πόσο τη βιώνουμε σήμερα στις μέρες μας, αν ζούμε μέρες ή αποκάλυψης? Η αποκάλυψη είναι το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης, είναι ένα προφετικό βιβλίο, είναι συμβολικό, το κατανοούμε με την πάροδο του χρόνου και με την πάροδο του τεχνικού πολιτισμού, όπως θα λέγαμε, διότι έχει μέσα συμβολικά σε σημεία. Θα ήθελα να πω όμως εδώ πέρα, θα μου αφήσετε ένα λεπτό να απαντήσω στον, εδώ στον αδελφό. Αλλά αδελφός. Φίλος, αν θέλεις. Στο αδελφός, φίλο. Αυτά τα αδελφός και τα αδελφή, λοιπόν, δικά σας. Λοιπόν, μάλιστα, λοιπόν, στο φίλο εδώ πέρα. Έχετε υπομονή ένα λεπτό να μην με διακόψετε? Ωραία, ωραία, λοιπόν. Και δύο και πέντε. Εδώ σας παρακτημά από μια ζωή. Πολύ ωραία. Αλλά τώρα
Δεν θα με διακόψετε καθόλου, δύο λεφτά. Καθόλου. Λοιπόν, ακούστε. Η συμπεριφορά σας ναι. απέναντί μας όλων ναι. θα την εκτιμήσουν οι τηλεθεατές. Βεβαίως. Λοιπόν, και τη δικιά σας... Εγώ δεν πουλάω τίποτα. Δεν πουλά. Πουλάτε όμως συμπεριφορά ναι, αυτή τη στιγμή. Δεν έχω να σου πω τίποτα. Θα ήθελα κάποιο σεβασμό, σας παρακαλώ λοιπόν, πάρα στους. Πολύ. Και εγώ έχω, επειδή το έχω. Σας παρακαλώ λοιπόν, πάρα θα πολύ. Τον κρίνουν οι τηλεθεατές τη συμπεριφορά απέναντί μας. Εγώ λοιπόν. Έχω λίγο διαφορετική άποψη. Εν μέρη συμφωνώ μαζί σας, αλλά εκείνος που θα κρίνει τον κόσμο είναι ο Θεός. Mm. Εντάξει. Αλλά τώρα μας ακούν οι τηλεθεατές και θα. Υπέρτατος κριτής είναι το κοινό. Παρακαλώ όμως, θα ήθελα εδώ πέρα να μην δημιουργούνται παρεκτροπές. Λοιπόν. Πάτε. Ναι. Έχετε το λόγο. Μιλήσαμε λοιπόν για τα σημεία της αποκάλυψης. Μάλιστα. Τα οποία ομιλούν περί εσχατολογικών ημερών. Και βεβαίως, από ό,τι είπε ο κύριος Νάκος, δεν ναι. διαφέρει και πολύ από αυτά που λέει η επίσημος Εκκλησία με όσα προηγουμένως προλάλησε ο Σπυρίδων. Ωραία, λοιπόν, εμείς δεν είπαμε... Ποιες είναι οι διαφορές σας, δεν λοιπόν. Διαφωνούμε, εμείς είναι, η διαφορά μας είναι ως προσδιορισμός χρόνου. Α, στο χρόνο δηλαδή είναι το όλο θέμα. Το οποίο, όχι, δεν είναι το άλλο θέμα, ένα από τα... θέματα είναι και ο προσδιορισμός του χρόνου. Ναι, πρέπει, χρόνο, συγγνώμη, ναι, ένα ναι, λεπτό. Ναι, ναι. Πρέπει να μην έχουμε, να μην εμβάλλουμε, να μην δίνουμε το φόβο στον κόσμο και να του λέμε ότι έρχεται η Δευτέρα Παρουσία. Τώρα πλησιάσαμε σε δύο χρόνια, σε τρία χρόνια, σε δέκα όρισε χρόνια. Όρισε χρονόχρονο. Τίποτα ναι, εκεί. Χρόνο, χώρο και σημεία εκκίνησης. Ναι. Ορίσατε, παρακαλώ, λοιπόν, για να διευκρινιστεί ναι, αυτό. Ναι. Ορίσατε το σημείο εκκίνησης, λοιπόν, είναι η Βερδικούσα λοιπόν, εκεί και συγγνώμη, έχετε καταφύγει. Να απαντήσω, να απαντήσω με σεβασμό στον... Ναι. Λοιπόν, πότε εμφανίζεται στην Αγία Γραφή για πρώτη φορά η λέξη φόβος? Γιατί μιλήσατε ότι φοβίζουμε τον κόσμο. Πότε εμφανίστηκε για πρώτη φορά η λέξη φόβος? Όταν κατήρχεται η Αγία Τριάστους, Πρωτοπλάστους. Πρώτη βρώση του απειγορευμένου καρπού, εφοβούντο. Μετά από την βρώση του απειγορευμένου καρπού, λέει Αδάμ, Αδάμ, πού είσαι, ήκουσα λέει τη φωνή σου, κύριε, και εφοβήθην. Εκεί η λέξη φόβος. Γιατί φοβήθηκες, Αδάμ? Μήπως έκανες καμιά αμαρτία? Λοιπόν, η αμαρτία είναι που γεννά τον φόβο. Εμείς περιμένουμε την έλευση του Χριστού με τα μεγάλη χαρά, όχι με τα φόβου. Ο κύριος Ακαλίδης. Επομένως δεν φοβίζουμε τον κόσμο. Εδώ παρουσιάζει τον Θεό σαν τρομοκράτη. Δηλαδή αν έφαγε ένα μήλο ο Αδάμ, ήταν τόσο κακό που πρέπει να τιμωρηθώ εγώ και όλη η ανθρωπότητα για το μήλο. Μην με διακόψει κανείς για να το πω αυτό που θέλω. Δεύτερον, ήξερε ο Θεός, ήταν πανωγνώστης, ήξερε ότι το φάει και το και του έβαλε τέτοια απαγόρευση. Τρίτον, γιατί δεν τυχαίο ότι απαγορεύει το δέντρο της γνώσης? Στη γνώση φοβούνται τα ιερατεία όλων των εποχών. Η γνώση τους τρομάζει, γιατί αλήθεια, η γνώση απελευθερώνει. Αλήθεια. Γι' αυτό λέει και το Ευαγγέλιο που δεν το πιστεύουν ούτε οι μεν ούτε οι δε. Γνώστε την αλήθεια και αλήθεια ελευθερώσει μας. Από όλα αυτά. Μπα. Και από τους παπάδες και από τους πατριάρχες και από όλο αυτό το σκοτάδι που δέρνει την ανθρωπότητα επί 2000 χρόνια. Αλλά ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός λέει: εγώ είμαι το φως του κόσμου. Εγώ είμαι η αλήθεια. Αλήθεια είναι ο Χριστός. Όχι εκείνη, λίγο εγωιστικό δεν όχι, είναι. Όχι εκείνη. Εγώ είμαι το φως, είναι λάμπα. Δεν παπίνουν. Γιατί τώρα δεν προστατεύει. Δεν πάψα να τελειώσω. Ναι, να τε πατέρα. Που ζουν εν ονόματι του Χριστού. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να ολοκληρώσει ο κύριος. Επειδή ο πολυθεϊσμός αφήνει τον άνθρωπο να έχει άποψη, γι' αυτό λέγανε στο Δήμο Αθηναίων. Ποιες είναι οι διαφορές, κύριε Τσακαλία? Θα ήθελα να μας πείτε για να καταλάβουν και φίλοι τηλεθεατές. Ποιες είναι οι διαφορές των πολυθεϊστικών θρησκειών και των μονοθεϊστικών? Στο μονοθεϊσμό δεν έχει άποψη. Ο άνθρωπος είναι μηδέν. Μήπως τελικά έχουμε η αποκάλυψη του λόγου? Μην βιάζει, είναι σκουπίδι. Ενώ στον πολυθεϊσμό, τι σ' αγορεύει, μου λέει, ποιος θέλει να μιλήσει, να μιλήσει. Είναι η λατρεία της φύσης. Να εκφραστεί, να αγαπήσει, να ερωτευτεί. Δεν απαγορεύει τίποτα το κακό. Δεν υπάρχει διάβολο. Στον διάβολο τον επινοεί σαν τον 7ο αιώνα οι Εβραίοι. Πού το βρήκαν το διάβολο, λέει στη γέννηση μέσα για διάβολο. Θέλει κάτι να συμπληρώσει και ο κύριος, Ρόκας που δεν έχει μιλήσει. Να σου αντιλήσω την πράσινη. Αφήστε λοιπόν την ανθρωπότητα να ελευθερωθεί από αυτό την τρομοκρατία της θρησκείας. Ο Χριστός την απελευθέρωσε. Ο Χριστός ο ίδιος τρομοκράτησε. Εγώ θα ήθελα να δώσω και το λόγο στον κύριο Ρόκα, ο οποίος δεν μίλησε και ήρθε και από την μακρινή Βερδικούσα εδώ στην εκπομπή. Τρεις τα θεμέλια της θρησκείας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να δώσουμε λίγο το λόγο. Και ιδιαίτερα είναι μια θρησκεία που κρατιέται με το κράτος. Είναι ιδιαίτερα αξιοπρόσεκτο, διότι ο κύριος... Ήρθε ένας παπάς αδερφή και μου θα σου κάνω μίληση. Δεν με βοηθάτε έτσι. Μα δεν με αφήσατε να εκφραστώ κι εγώ. Ήρθε ένας ιερέας αδερφή φερόταν από την ομιλία του και έμαθα. Παρακαλώ, δεν θέλω τέτοιους παραγγελίες. Θα σου κάνω μήνυση. Του λέω τώρα που χάσατε την ιερά εξέταση και το ξύφο στο Βυζαντινό, πάτε με μηνύσεις, δεν τις φοβάμαι. Το κάνω 100 μηνύσεις. Άστον.
Λοιπόν, για τη φρασιολογία. Φοβούνται την αλήθεια. Δεν θα ήθελα. Όχι, υπάρχει κάποιο αρχιμανδρίτη που αναφόρεσε η εκκλησία του προηγούμενη. Αν υπάρχει μια καταγεγραμμένη κατηγορία και καταγγελία, νομίζω ότι υπάρχει εκεί η Επιτροπή της Ιεράς Συνόδου. Ναι, ναι, αυτή. Που αυτή ασχολείται με τέτοιου είδους καταγγελίες. Γιατί του κυνηγάει αυτού του ανθρώπου, γιατί του κυνηγάει. Ρωτά, εντάξει, εμά να μα κυνηγάει. Σκασίλα μα. Αυτοί οι άνθρωποι που πιστεύουν περισσότερο από αυτού, γιατί του πειράζει. Ναι, να με διώξαν και εμάς. Είναι πνευματικό ο πόλεμο. Σα έδιωξαν δηλαδή από το. Του κυνηγάνε, του ξέρω εγώ, του έχουν κάνει διωγμού, δεν του αφήνουν να κλείσουν την εκκλησία. Από το συγκεκριμένο, από το εκκλησιακό περιβάλλον και. Γενικά η Ορθοδοξία εδώ στην Ελλάδα. Τη Ορθοδόξου Εκκλησία. Η Ορθοδοξία πολεμείται. Εδώ η Ορθοδοξία πολεμείται εδώ στην Ελλάδα. Για να χτίσουν εκκλησία πρέπει να πάρουν άδεια τον Αρχιεπίσκοπο. Ο κύριο Νάκο ανήκει στο παλαιό εορτολόγιο, είναι γνωστή διαμάχη. Στην Ορθοδοξία, αυτή είναι Ορθοδοξία. Βεβαίω, στου Ορθοδόξου του παλαιού εορτολογίου. Δεν έκανε μισθοφόρο. Είναι γνωστή διαμάχη. Δεν θα μιλήσουμε για τι διαφορέ και τα σχίσματα και τα δόγματα. Να διαμαρτύρομαι εγώ, πολυθεϊστή, ότι δεν του αφήνουν να κάνουν ναό. Πρέπει να πάρουν άδεια από τον Αρχιεπίσκοπο για να κάνουν ναό. Είναι αλήθεια αυτό. Εσεί έχετε ναού. Πού είναι η δημοκρατία, δεν χρειάζεται. Για μα ναό είναι κάθε ταβέρνα και κάθε μουσείο. Εγώ όμως θα ήθελα για να ερεμήσω λίγο τα πράγματα. Οποιοδήποτε μουσείο είναι ναός. Αλλά και οποιαδήποτε ταβέρνα ναός. Οποιοδήποτε στάδιο ναός είναι. Θα ήθελα για να ερεμήσω. Η μεγαλύτερη ιεροπραξία είναι οι αγώνες. Δεν έχετε ναούς, κύριε Τσακαλία. Εσείς είναι ναός ολόκληρη. Του κάλασαν οι μετατηρώνες. Εγώ θα ήθελα, θα πάμε στη συνέχεια, παρακαλώ. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα. Μετά θα περάσουμε στα μηνύματα των φίλων των τηλεθεατών που είναι πάρα πολλά. Είπατε και θα δούμε. Πατέρα, για μισό δευτερόλεπτο, ήθελα να πω το εξής. Εάν συγκεντρωθούν όλοι οι ποιμένες της κρατικής εκκλησίας και φωνάξει κάποιος, οποιονδήποτε, «Πάτερ μισθοφόρε», θα γυρίσουν όλοι πίσω. Διότι όλοι είναι μισθοφόροι. Μιλάτε κι εσείς περί μεσιανισμού και για μεταφυσική τρομοκρατία από ό,τι αντιλαμβάνομαι, αλλά και εσείς μπορεί να θεωρηθείτε από κάποιους ως ταλιμπάν της Ορθοδοξίας, αδελφέ Σπυρίδωνα. Δυναμική αντιπαράθεση μεταξύ των Ορθοδόξων ζηλωτών χριστιανών και είπαμε ξεκινώντας αυτήν την εκπομπή ότι βαθαίνουν συνεχώς τα σχήματα μέσα στην επίσημη εκκλησία, την χριστιανική θρησκεία. Και από τη μία έχουμε τους ζηλωτές ανησυχούντες χριστιανούς και από την άλλη έχουμε ένα ρεύμα αμφισβήτησης της επικρατούσας θρησκείας από ειδωλολάτρες κατάλους, κατάλους, πολυθεϊστές, ειδωλολάτρες κατάλους, κύριε Τσακαλίες, άθεους και τα λοιπά. Όλοι ψάχνουν στη νέα εποχή απεγνωσμένα ένα νέο Θεό και ίσως καταφεύγουν σε αιρέσεις, σε τέτοιου είδους δοξασίες. Κοντά μας είναι ο πατήρ Σταύρος Παπαχρήστου, ο γνωστός συγγραφέας και εκδότης ο κύριος Μάριος Βερέτας, ο καθηγητής θεολογίας ο κύριος Αργύρης Τσακαλίας, ο κύριος Βαγγέλης Ροκάς, Ευάγγελος Ροκάς, πρώην πιλότος και νυν Ιεραπόστολος, και ο αδελφός Σπυρίδων Νάκος, ο οποίος βέβαια καταφέρεται εναντίον του μεγάλου αδελφού, αλλά χρησιμοποιείτε το υποκατάστατο του μεγάλου αδελφού για να δώσετε τα τηλεοπτικά σας μηνύματα, ένα πρώτο μήνυμα για τους φίλους τηλεθεατές του αδελφέ Σπυρίδωνα. Εκείνο που πρέπει να γνωρίζουμε όλοι μας σήμερα σαν Έλληνες είναι το εξής, ότι για να ζούμε εμείς σήμερα ελεύθεροι επολέμησαν οι πρόγονοί μας πρώτα για του Χριστού την πίστη την Αγία και μετά για τις πατρίδες την ελευθερία. Και να ξέρουμε και κάτι άλλο που πολλές φορές από άγνοια το λένε οι άνθρωποι και λένε ότι τη θρησκεία του χριστιανισμού, την ορθοδοξία τη λένε εβραϊκή θρησκεία και βλασφημούν με αυτόν τον τρόπο, να ξέρουμε ότι οι Εβραίοι είναι οι σταυρωτές του Κυρίου. Οι Εβραίοι θα λατρέψουν τον Αντίχριστο για Χριστό. Και η Εκκλησία στρέφεται κατά του σιωνισμού, έτσι δεν είναι? Καταγγέλει το σιωνισμό και η Εκκλησία μας. Θα ήθελα, Πάτερ, επειδή είναι πολλά τα τηλεφωνήματα και πολλά τα μηνύματα των φίλων τηλεθεατών, θα ήθελα να ερμηνεύσετε αυτές τις νέες τάσεις της εποχής μας, της νέας εποχής. Είναι η νέα τάξη πραγμάτων, σημεία των καιρών ή μήπως έρχεται το Αρμαγεδόν εν πάση περιπτώσει? Όλοι αυτοί που είπατε προηγουμένως το συνοψίσατε ότι ψάχνουν να βρουν έναν καινούριο Θεό. Ο Θεός κατέβηκε στη γη και ενσαρκώθηκε μέσα δια του Ιησού Χριστού.
ο σύγχρονος άνθρωπος, αν θέλει να βρει τη λύση του, τη γαλήνη, την ευτυχία, την ηρεμία, τα πάντα και να γίνει, να φτιάσουμε τη γη επίγειο παράδεισο, πρέπει να ακολουθήσει τα μηνύματα και δασκαλία του εσταυρωμένου Ιησού Χριστού. Του σταυρωθέντος, ταφέντος και αναστάντος. Βλέπω έχει ενστάσεις ο... Έχω να ρωτήσω κάτι. Ναι, και θα σας δώσω και το λόγο. Και ο κύριος Βαγγέλης... 2000 χρόνια, αυτός ο εσταυρωμένος που δεν βρήκε άλλο τρόπο παρά μόνο να πεθάνει, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν δεν άλλαξε τον κόσμο προς το καλύτερο, προς το χειρότερο, διότι... Στον πρώτο αιώνα που εμφανίστηκε ο Ναζωραίος, ο πιο κακός άνθρωπος του κόσμου, αυτοκράτορας, θα μπορούσε να σκοτώσει πολλούς, αλλά όχι όλους. Σήμερα ο καλός χριστιανός Μπούς, ο καλός χριστιανός Πούτης, Πουτής, πώς το λένε, Πούτιν, Ρώσος, μπορεί να τους σκοτώσει όλους. Αυτή είναι ο χριστιανισμός, έφτιαξε το απόλυτο όπλο για να σκοτώσει, να εξαφανίσει τη ζωή από τη γη. Δεν αυτά είναι τα χριστιανικά κράτη. Είναι ορθόδοξος και πάει και προσκυνάει και δεν τον έχει αφορήσει η Εκκλησία, ο Πούτης. Έχει δεν έναν. Δεν μας εκφράζει. Είναι αφοριστικός, καταγγελτικός βέβαια ο λοιπόν, λόγος ναι. του προσέξτε. Κυρίου Τσακαλή, αλλά είναι και γνώση αρχαίας ελληνικής πραγματείας. Γιατί όλα τα κακά πράγματα γίνονται από τα χριστιανικά έθνη. Ιερά εξέταση, απεικιοκρατία, σφάξιμο Ινδιάνων, βασανιστήρια. 25 εκατομμύρια Έλληνες σφάξανε οι Βυζαντινοί Έλληνες πολυθεϊστές. Ισοφρονιστές. Αυτά τα εγκλήματα δεν φέρνουν ειρήνη στη γη και να ανθρώπινη ευδοκία, φέρνουν μίσος. Ο κύριος Ευάγγελος. Και εγώ παλεύω και με αυτούς τους πολυθεϊστές να μην έχουν μίσος. Γιατί αυτοί οι χριστιανοί σημερινοί δεν είναι αυτοί που σφάξανε. Εντάξει. Σήμερα διαβλέπουμε ότι ο κόσμος, κατά κανόνα, δεν εγκολυπώθηκε το λυτρωτικό έργο του Χριστού. Και προτιμάει την εύκολη λύση να καλοπεράσει σε αυτόν τον κόσμο. Ο Αντίχριστος υπόσχεται καλή ζωή σε αυτόν τον κόσμο. Παρέχει ευκολίες, άνεση, καλή ζωή. Και ο κόσμος, επειδή είναι φιλόσταρκος και γήινος, με γήινο φρόνημα, δέχεται αυτά που προσφέρει σήμερα ο Αντίχριστος. Ας πούμε, την ευκολία, την άνεση, τα δάνεια, να επεκτείνει τις δουλειές του, να πάρει δάνειο για οικόπεδο, για να μεγαλώσει τις επιχειρήσεις του. Με δηλαδή, να φτιάξει ένα παράδεισο σε αυτόν τον κόσμο. Τα αυτό υπόσχεται ο Αντίχριστος, ας πούμε, με το σύστημά του πολιτιακό. Ο Αντίχριστος, Πάτερ, έχει φυσικές ιδιότητες προσώπου ή κατά είναι τον απλά Άγιο Υπόλυτο, θεολογική συμβολή. Ο Αντίχριστος, ναι, επειδή ο Πάτερ είπε ότι αργούμε, έχουμε άλλα χιλιάδες, ναι, και δύο χιλιάδες έτη. Ναι. Δεν είναι, αυτό είναι ψέμα. Εσείς βάζετε χώρο και χρόνο, ναι, και σημείο, ναι, εκεί. Θα σας πω. Ναι. Έχουμε στοιχεία. Ο Αντίχριστος, πριν έρθει, εμφανίζει το σύμβολό του σε όλα τα αγαθά. Και τα φαγόσιμα και τα είδη ρουχισμού, τα ανταλλακτικά. Και στο χέρι θα υπάρχει το μπαρκό, το οποίο περιέχει το 666, το οποίο είναι το όνομα και ο αριθμός του θηρίου. Μάλιστα, στο χέρι. Αυτό θα προηγηθεί τις εμφανίσεις του Αντιχρίστου. Για πόσα χρόνια? Για όσα χρόνια παραχωρήσει ο Θεός, ο Πανάγος. Δεν θα είναι πολλά όμως. Για 3.000 χρόνια. Για μια μέρα. Όμως ο Απόστολος Παύλος στην Αγία Γραφή αναφέρει ότι όταν κορυφωθεί η αποστασία, η αποστασία των ανθρώπων από τον νόμο του Θεού, τότε θα έρθει ο Αντίχριστος. Το οποίο σήμερα, κατά γενική ομολογία, υπάρχει μια τέτοια αποστασία. Και πρώτα προηγείται στο ιερατείο αυτή η αποστασία. Σε ένα τμήμα. Οικουμενισμός, συμπροσευχές, συλλήτουργα. Μην τα γενικεύετε. Όταν βέβαια τα δόγματα της Ορθοδόξης Εκκλησίας έξω ισοπεδώνονται και αυτό τι είναι αυτό. Τελικά τίθεται το ερώτημα με όλα αυτά που ακούγονται και είναι Άγιος... και το ερώτημα πολλών φιλών τηλεθεατών. Ναι. Κύριε Βερέτα, θέλω εσείς ως εκδότης που έχετε ασχοληθεί με πολλά φιλοσοφικά βιβλία, με την αρχαία ελληνική πραγματεία, αλλά και με μια